Θα γράφει τώρα. Θα γράφει τώρα. Θα ναι, γράφει τώρα. Γράφει τώρα. Γράφει, γράψε. Τι έρευε, παιδιά, όλοι από εκεί. Τι κάνεις, Πήγε εσύ. Το τέλος των Χριστουγέννων. Να περάσω κύριε Ζήκη. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου. Έτσι όπως ξεκίνησε νόμιζα να πεις νιέτ. Πνεύματος. Έλα να πείτε όλα να κοπούν εσύ, εάν δω τον εαυτό μου στην τηλεόραση, στο YouTube, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ακούσες? Πώς είμαστε? Ξέρεις, δεν ξέρεις, θα τον δεις. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Δεν έκανες το. Είναι καθηγητής αγγλικών. Και ένα κόβο για σπίτι, Αγίους και τα λοιπά. Αυτό με το φλουρί σε μένα, Αυτούς που λείπουν, all together. Για αυτούς που λείπουν, το κόβω στο μισό. Γιατί δεν το σκέφτηκε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είναι ένα τρία. Σταυρό πρώτα. Το έκανα, ρε παιδιά, 5 φορές πρέπει να σταυρώσεις. Μια φορά και φτάνει. Λοιπόν, κάτσε ναι, όντως να δει σταυρό. Σκύψε πιο πολύ για να σε παίρνει το βίντεο. Ωραία, παιδιά. Λοιπόν, ξεκινάμε με τους διάφορους Αγίους. Μετά πάει όλοι ένας. Άγιος Τηλιανός. Που είναι όλοι ένας. Λοιπόν, και μετά ξεκινάει από μένα και πάει. Τι είναι, ήταν πολύ λίγο. Πάει ηλικιακά, από τα ηλικιακά γιατί θα μπερδευτούμε και πάει έτσι. Εντάξει, Γιώργο, Ζήλο, Φουλιό, Μαχία, Ρένα. Άλεξ. Καλά, Δεν ξέρω φίλε. Άλεξ. Μην αλλάζεις δεν θέσεις. Λοιπόν, καλά. Το λέω αυτό για να ξέρουμε ανάμεσα σε ποιους θα πέσει, γιατί έχει μέσα τίποτα. Μαρία. Ωραία. 2 ευρώ. 2 ευρώ. 2 ευρώ. Βάστε όλοι ένα δεκάρικο για αυτό που θα πάρει το τέτοιο. Τίποτα, δεν υπάρχει καμία. Τι λες μωρέ, 10 ευρώ. Δεν έχει πάρει δώρο γι' αυτό που θα δεις. Καλά και